Καταγίδα! Απίστευτα ωραία! Εδώ κυρίες και κύριοι, ο Γιώργος Λεύκαρος μπανίζει γκομενάκια, δίνει το email του Εκδρομές Club. Έλα εδώ. Εντάξει, είναι η γυναίκα της ζωής μου. Σας παρακαλώ, δώσ' το τηλέφωνο. Νομίζει. Μου δεν της δίνω το τηλέφωνο της. Όχι, έπεσε κάτω. Θα το γράψεις. Γιώργος. Περίμενα, δεν έχω στυλό. Έλα εδώ. Εκδρομές Club είναι το Facebook, σου γράφω για Facebook. Και μετά από κάτω σου γράφω εκδρομές που απάντησε gmail.com. Βλέπεις? Ναι. Φαίνονται φτιάξα. Ναι. Αυτή τι κάρτα είναι? Τίποτα, δεν είναι δικιά μου. Είσαι ασφαλιστής. Τα πάντα. Και επενδυτικά και real estate, ό,τι θες. Μαρία. Το πρωί σε μένα με την τρίπλα. Ρε, πάει μια χαρά, έλα. Προχώρα. Να φύγουμε κι εμείς. Γεια σου Παρνασέ. Εντάξει, βλέπω. Παιδιά, βλέπω. Γεια μαν. Βλέπω. Ναι, έχει βάλει πάνω. Μόνο με φακό. Μόνο με φακό, χωρίς δεν γίνεται. Μόνο με φακό, δεν υπάρχουν, Εγώ δεν έβλεπα, εγώ κλείσα πείτε στο φακό σου πριν.